Καλημέρα σε όλους από την ωραία Νεάπολη Λακωνίας, 9 Δεκεμβρίου 2023. Απέναντι βλέπετε την Ελαφώνησο. Νεάπολη Λακωνίας. Ήρθαμε και εδώ να δώσουμε την εφημερίδα την Τόλμη, να μάθουν για το παραδικαστικό στη Λαμία και για τη συμμορία των κολλητών που καταστρέψανε 16.000 συνεταίρους, και δυστυχώς και οι συνεταίροι δεν μιλάει κανένας λόγω τεράστιας διαπλοκής στη Φθιώτιδα. Αυτός είναι και ο ναύτης που έκανε μπάρκο για τα προσωζήν. Δείτε και με ένα χειμωνιάτικο, έχει 7 βαθμούς Κελσίου. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα, υγεία και ευτυχία.